Τελικά ήταν το μέρος που έψαχνα σε όλη μου τη ζωή. Ένας κόσμος όπου μπορείς να φτιάξεις ό,τι φαντάζεσαι. Αυτό είναι το πρώτο μου σπίτι, το δεύτερο σπίτι και το τρίτο, ολόμαλο, από μαλλί προβάτου. Σε ροζάκι. Περνούσα ζάχαρη. Εκτός από τη νύχτα που έπεφτε κάθε 20 λεπτά. Κάτι τέτοιες στιγμές ευχόμουν να έχω ένα φίλο. Και τότε το άκουσα. Το ουρλιαχτό της συντροφικότητας. Το είπε και πόσο. Ήταν ένας λύκος που ήθελε να με φάει. Κάθε 20 λεπτά έχει νύχτα. Ναι! Καλό λυκάκι. Ντένις. Σε καλό αγόρι, Ντένις, ναι. Και να σε ντούκει σε βολική θέση. Πυρόλιθος για τσάλι. Ντένις! Όχι, Ντένις. Αποδείχθηκε πως ανοίξαμε μια πύλη προς μια ολοκαίρια διάσταση. Στο Nether. Δεν υπήρχε χαρά, ούτε δημιουργικότητα εδώ. Μόνο μια ανούσια τρέλα για χρυσό. Ντένις! Τα άγρια Πίγκλιν είχαν καταστρέψει τα πάντα σκάβοντας με αρχηγό τη Μαλγκόσα, μια κακιά μάγισσα που κυβερνούσε το μέρος. Ποιος είσαι εσύ και γιατί είσαι τόσο στραγγυλός? Άσε το σκύλο και πάρε εμένα. Άντα, θα πάρω και τους δυο σας και τη σφαίρα. Να σου ξεκαθαρίσω κάτι. Εκεί από που έρχομαι, το λέμε κύβο. Πιάστε τους! Η Μαλγκόσα απέκτησε αυτό που πάντοτε ήθελε. Τη σφαίρα της κυριαρχίας. Την πιο ισχυρή σφαίρα σε σχήμα κύβου σε ολόκληρο το σύμπαν. Ακούστε καλά γουρούνια! Με τη σφαίρα θα λαιλατίσω τον απάνω κόσμο και όλος ο χρυσός θα γίνει δικός μας! Δεν θα το άφηνα να συμβεί. Ο επάνω κόσμος με είχε σώσει και τώρα ήταν νησί. Πρέπει να τη σταματήσει. Γνώρισε τον κόσμο.